Επιχειρηματίες, για τον αγροτουρισμό, για το ένα και το άλλο. Πάει, τα βλέπει ο άνθρωπος στις ειδήσεις, μπαίνει και στο ίντερνετ γιατί έχουμε σιγά σιγά εξοικειωθεί, βλέπει να αναρτώνται προγράμματα, πάει στις υπηρεσίες της νομαρχίας, ζητάει να πληροφορηθεί περισσότερο και λέει ναι, αλλά δεν έχει έρθει η εγκύκλειος. Ναι. Ρωτήστε πόσους νέους την έχουν πατήσει έτσι. Ναι. Οι Έλληνες είναι δραστήριοι άνθρωποι. Μην κοιτάτε που μας έχει πάρει μπάλα της κρίσης, όχι της οικονομικής αλλά και της κοινωνικής και της πολιτικής που λέγαμε προηγούμενα. Η αλήθεια είναι ότι ο Έλληνας θα το ξεπεράσει. Εγώ δηλαδή πιστεύω ότι εάν ο Έλληνας σκεφτεί ότι δεν μπορεί να περιμένει από κανέναν άλλο παρά μόνο από τον εαυτό του και θα βάλει κάτω, θα δημιουργήσει. Θα πέσει με τα μούτρα στη δουλειά. Λίγο δεν να τον βοηθήσεις. Εγώ θυμάμαι τη δεκαετία του 80. Ξέρετε, εγώ ήμουν ο Παπανδρεϊκός από παιδί. Βέβαια. Και μου έμεινε αυτό έτσι. Και ειλικρινά το έζησα κιόλας. Όταν εγώ τη δεκαετία του 80 ήμουνα επιστήμονας και μετά νέος επαγγελματίας, ζούσα σε μια πόλη που είχε μία-δύο καμινάδες, είχε θέμα από την Ένωση Συντερισμών και μια επιχείρηση του Πεθέρου που έφτιαχνε τούβλα και κεραμίδια. Άντε να ήταν και διάσπαρα, να κάνανε δύο-τρεις χωμένες κάπου. Δεν υπήρχε βιοτεχνία. Δεκαετία του 80 δημιουργήθηκε μια επανάσταση. Γιατί? Γιατί δόθηκε, έστω και, ναι, δόθηκε η δυνατότητα στον κόσμο να μπορέσει να αναδιπλωθεί. Και τι κάναμε? Τα έπιπλα, θυμάμαι τότε, πρέπει να τα θυμάστε κι εσείς, το σκρίνιο, λέει, από την Ιταλία έχω, λέει, στο σαλόνι μου. Παπούτσια, λέει, ιταλικά φοράω. Ναι. Τη δεκαετία του 80 μπήκαμε και δημιουργήθηκε ένα σωρό επιπλάδικα. Στην επαρχία Λαγκαδά πάρα πολλά. Ναι, βεβαίως. Βιοτεχνίες επίπλων. Φτιάξαμε δικά μας design, γίναμε εξαγωγική χώρα. Το ίδιο έγινε και με τα παπούτσια, τα υποδήματα. Κάναμε εισαγωγές από την Ιταλία χρόνια. Όταν ήμουν παιδί, εγώ το θυμάμαι, πάντα από εκεί φέρναν το καλό. Γίναμε εξαγωγές παπουτσιών στην Ιταλία. Ανεκόπηκε αυτή η πορεία, γιατί μερικοί έχουν ξεχάσει. Για να τους θυμίσω δε και τους εργαζόμενους, τους δικούς μου εργάτες, που δικαιούταν μία εβδομάδα άδεια μετά από δύο χρόνια εργασίας, στα πέντε χρόνια δικαιούταν 15 μέρες, και μία νυχτή δικαιώθηκαν και οι εργαζόμενοι, οι βιομηχανικοί εργάτες δηλαδή, και πήραν ένα μήνα άδεια από το πρώτο χρόνο εργασίας, όπως και δημόσιο υπάρχει. Έχουν ξεχαστεί πάρα πολλά πράγματα. Γίνανε κάποια βήματα, τα οποία μετά το τέλος της δεκαετίας του 80, γιατί είχε αρχίσει και επί κυβερνήσεων Παπανδρέου μια αντίστροφη μέτρηση, μας έχει πάρει κάθε φορά επί 20 χρόνια πια. Και σαν οικονομία και σαν κοινωνία. Αντί να βγαίνουμε από την κρίση, μπαίνουμε στην κρίση. Ευκαιρίες πάντα δίνονται. Το κεντρικό μας πολιτικό σύστημα όμως είναι ανίκανο. Και εγώ πιστεύω ότι τώρα καταραίει. Να το θυμάστε. Εγώ ίσως να μην ξαναβγω στα κανάλια, γιατί θα σταματήσω κάποια στιγμή να κάνω και πολιτική. Σε ένα χρόνο να το θυμούνται οι ακροατές μου. Δεν θα ακούνε ούτε για Πασόκ ούτε για Νέα Δημοκρατία. Μου θυμίζει αυτό το πολιτικό κλίμα τη δεκαετία του 70 στην Ιταλία, όταν εκεί ήμουν φοιτητής, που υπήρχε τότε η κυριαρχία του Πιτσί, Παρτίτο Κομμουνίστα του Μπερλιγκουέρ, και τον Τιτσί, οι Χριστιανοδημοκράτες. Το Πιτσί κάθε φορά που ήταν στην εξουσία, για δικούς του λόγους, γιατί ήταν το Ευρωπαϊκό Κομμουνιστικό Κόμμα τότε, δεν μπορούσε στην οικονομία της αγοράς να προσαρμόσει τα προγράμματά του, έκανε ένα βήμα πίσω. 15 μέρες πριν τις εκλογές έκανε επικοινωνιακό λάθος και έκανε τις εκλογές. Και υπήρχε μόνιμη διακυβέρνηση της χώρας από τους Χριστιανοδημοκράτες. Αυτό δημιούργησε την αλαζονία. Μετά την αλαζονία, τη διαπλοκή. Στην αρχή βάζαν κάποιοι το δάχτυλο στο μέλι και το γλύφαν, μετά πέραν το μέλι με τη χούφτα και το ρουφάγαν. Και μετά κάναν μπάνιο μέσα. Τι έγινε μετά? Ναι. Σκοτώσαν τον Άλτο Μόρο που, βλέποντας αυτή την κρίση, το πήγε σημαίνει να κάνει το κομπρομέσο στόρικο. Τον βρήκαν σε ένα τσουβάλι πεταγμένο. Μετά από αυτό το γεγονός βγήκε ο Ντι Πιέτρο, ένας δικαστής. Γιατί εκεί η δικαιοσύνη πραγματικά εκπλέγεται για τον δεσμό και δεν διορίζεται από τις εκάστοτε κυβερνήσεις όπως γίνεται στη χώρα μας κατά το Σύνταγμα. Βγήκε ο Ντι Πιέτρο και άρχισε να βγάζει τα σκάνδαλα. Ένας πήδηξε από τον 8ο όροφο και σκοτώθηκε. Ένας Αλαζαχόπουλος πήδηξε από τον 4ο και σώθηκε. Ο Κράξη πήγε στην Αλγερία και κρύφτηκε. Και τον φέρανε από εκεί νεκρό. Κάποιος αν βλέπει πώς ήταν οι εξελίξεις, γιατί κάπου ακολουθούμε τα πράγματα με 30 χρόνια πίσω. Θα δει ότι σήμερα έχουμε αυτό το πολιτικό κλίμα στη χώρα μας. Τα κόμματα, όσο και να προσπαθούν, πια δεν μπορούν να πείσουν. Βλέπετε ότι στα γκάλοπ, στο βαθμό που τα πιστεύει κανείς, υπάρχει απαξίωση. Γιατί πολλές φορές ποντιγετούν και αυτά και την κοινή γνώμη και είναι εργαλεία. Καλά, τα ξέρουν πώς γίνονται, ναι. Λοιπόν, βλέπετε ότι αποτυπώνουν μια έφαση. Τη ζω εγώ αυτές τις μέρες που γύρω στα χωριά. Υπάρχει απαξίωση. Ακούμπησα πολιτικά ξανά τον κόσμο. Προσπάθησα να τον ακουμπήσω, να τον διαβάσω. Τι διαβάζω? Απογοήτευση, θυμό, αγανάκτηση κυρίως στους νέους. Ναι. Φόβο των πολιτικών να βγουν στα καφενεία.
Εγώ πάω εκεί, είμαι προετοιμασμένος σαν ηθοποιός. Μπαίνω στο καφενείο, λέω γεια σας, τι κάνετε, και τους μιλάω και τους βγαίνω στην αντεπίθεση. Γιατί αν τους αφήσω περιθώρια, μπορεί και να με ορμήξουν. Είναι βαρύ το κλίμα. Να πω κάτι. Αυτό το βαρύ κλίμα δεν μπορεί το σύστημα να το ανοιχτεί. Δεν μπορεί να το διακινδυνεύσει. Το ίδιο, είτε μέσα από μια μεταβατική κυβέρνηση, η οποία θα είναι κυβέρνηση των δύο κομμάτων, για να ξαναβρουν τον χρόνο να ανασυνταχτούν, ή μια διάσπευση που έχει αρχίσει να φαίνεται κυρίως στη Νέα Δημοκρατία τώρα, κάνα τις εφαίρεσεις από τη μια Ιντόρα, από την άλλη τη Μάτζη Κόμμα κτλ. Στο Πασόκ, επειδή είναι εν εξουσία, δεν ακούγονται αυτές οι διαφορετικές φωνές. Mm-hmm. Τις καλύπτει η εξουσία και η καρέκλα. Mm-hmm. Θα αρθιούν όμως μετά από αυτή την περίοδο να εμφανίζονται, και εγώ πιστεύω ότι πάμε για αλλαγή του πολιτικού μας σκηνικού πολύ γρήγορα. Και αυτοί οι οποίοι αυτές τις μέρες με τα χρήσματάκια τους και με τα χαϊδέματά τους εκπροσωπούν κόμματα, θα καταλάβουν ότι το κάνουν εις βάρος του ελληνικού λαού. Όσοι δεν απευθύνονται στην κοινωνία, όσοι δεν αναζητούν μέσα από πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις και συμμαχίες την απάντηση στην κρίση, θα βρεθούν πολύ γρήγορα σε δύσκολο μονοπάτι. Ποιος θα φύγει πρώτος από το ΠΑΣΟΚ? Ποιος θα κάνει το πρώτο βήμα? Προϊκούς. Δεν μπορείς να το υπολογίσεις αυτό. Εγώ βλέπω θυμωμένους, αλλά ήρεμους. Θυμωμένους, αλλά ήρεμους. Βλέπω παραγωνισμένους και ανήσυχους, αλλά σταθερούς. Πώς θα ξεσπάσει, θα φανεί. Εξάλλου, θα υπάρξουν και... Η πολιτική είναι μια συνέχεια. Είπα προηγούμενα τι έγινε στην Ιταλία, αλλά δεν είπαμε και την κατάληξη. Η κατάληξη του συστήματος ήταν να διαλυθεί το πιτσί και το διτσί σε 6 μήνες, να μην ακούγεται μέχρι σήμερα καθόλου, ναι, εδώ και τόσα χρόνια. Δημιουργήθηκε κάποια ενδιάμεσα μικρά κόμματα, αλλά τελικά βρήκαμε τον Μπερλουσκόνη. Στην Ελλάδα μπορεί να μην βρει τον Μπερλουσκόνη και να βρει, ξέρω εγώ, α πούμε, λένε μερικοί, τον Βιενόπουλο ή ξέρω εγώ, κάποιον άλλο. Τότε είναι ρευστό το πολιτικό μα σύστημα, είναι αλήθεια. Εγώ το λέω, το όμω και το λέω. Γιατί κάποια στιγμή θα με βρει κάποιο φίλο μου και θα μου πει τι έλεγε τότε στην τηλεόραση η κυρία Καλαϊτζίδου. Τίποτα δεν είναι έκπληξη. Το λέω και α διαψευτώ. Μακάρι να διαψευτώ. Τίποτα μακάρι δεν όλα να ξεπεραστούν. Μακάρι ο Πρωθυπουργό πράγματι να μα βγάλει από το Δουνουτού με το πιο δυνατό χαλαρό τρόπο. Μακάρι να αντέξει το πολιτικό μα σύστημα. Εγώ δεν θέλω να διαλύεται το πολιτικό σύστημα, ούτε το κατηγορώ. Εγώ είπα σέβομαι τα κόμματα. Είναι θεσμοί τη δημοκρατία. Έχουν ένα ρόλο κυρίαρχο, το ρόλο του Κοινοβουλίου, όπου εκφράζεται και η δημοκρατία μας. Ας μας αφήσουν εμάς εδώ στην περιφέρεια ήσυχους, μιας και αποφασίσαν ότι έχουν νικηθεί οι ίδιοι. Νικήθηκε το Αθηνοκεντρικό Κράτος. Δεν μπορεί να διαχειριστεί την εξουσία. Με αυτό το νόμο, που για μένα είναι μια ελπίδα, γι' αυτό και συμμετέχω, το νόμο του Καλλικράτη, αυτό που χρόνια δεν το έκανε, δηλαδή το να εγχωρεί αρμοδιότητες, ευθύνες και πόρους στην περιφέρεια, το κάνει. Βέβαια το κάνει μέσα από την αδυναμία του. Και μέσα από την πίεση που δέχεται την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία λειτουργεί έτσι για το περιφερειών. Θα δούμε. Όχι, ο νόμος είναι σαφής. Για το θεσμικό, ναι. Για τους πόρους δεν ξέρω. Όχι, οι αρμοδιότητες τις δώσανε. Και οι πόροι είναι προσδιορισμένοι. Δεν είναι λίγα τα χρήματα. Δεν είναι λίγα τα χρήματα, λέει ο νόμος. 12% του ΦΠΑ. 20% από το φόρο οδικών και νομικών προσώπων. 50% από το, από το ΦΑΠ. Ναι. ΤΑΠ. Τέλος ακίνητης περιουσίας. Τέλος ακίνητης περιουσίας. Το ονομάζω κυμερική ΦΑΠ, γιατί ΦΑΠ. Λοιπόν, υπάρχουν οι πόροι. Και υπήρξαν και οι πόροι. Το αν χρεώθηκαν οι Καλλικράτη, ναι, χρωστάει το κράτος τους. Ναι, λεφτά υπάρχουν, λεφτά χρωστάει. Υπάρχουν και λεφτά δεν έχουμε. Δεν και έχουμε, τα παίρνει από τους συνταξιούχους. Ναι, τα έπαιρνε από τα κυκλοφορίες και τα έδινε μετά από 5 χρόνια. Και αν δεν έδινε, γιατί ακόμα χρωστάει το κράτος. Αλλά δεν έγινε και καλή διαχείριση. Όπως δεν έγινε στο επίπεδο της κεντρικής εξουσίας, δεν έγινε και στους καποδιστριακούς δήμους. Και εγώ λυπάμαι που βλέπω σήμερα τους ίδιους που οδηγήσαν τον Καποδίστρια σε αποτυχία να είναι πρώτοι σήμερα στην κατάρτιση του ψηφοδελτίου. Θα μου πείτε η πολιτική έχει συνέχεια. Όλοι μας δικαιούμαστε να είμαστε φιλόδοξοι, όλοι θέλουμε να υπερτήσουμε το λαό, αλλά τι είπα πολιτική, να το δεις εξαμαρτήν ουκάντρο σοφού. Τα λάθη γίναν μια φορά. Εγώ εκτιμώ ότι ο κόσμος, αυτούς που τους έζησε να κατασπαταλούν τα χρήματα, να χρωστάνε σε εργαζόμενους, να χρωστάνε σε συνεργάτες. Ακόμα σήμερα, εγώ ξέρω ότι. Γιατί έχουν έρθει μερικοί και μου έχουν φέρει και σημειώματα. Και μου λένε, κοίταξε, 18.000 ευρώ έχω να παίρνω από το Δήμο σαν χειριστής. Έχω πάρει τα 7. Μου χρωστάνε άλλα 11. Μιλάτε για το Δήμο Λαγκαδά τώρα. Από το Δήμο Λαγκαδά και όχι μόνο. Γιατί γυρίζοντας πια, ακούς και από εδώ και από εκεί. Ναι. Παραξηγούνται.
Φίλε, εγώ δεν θέλω να κάνω προσωπικές αντιπαραθέσεις. Το αποφεύγω όσο μπορώ, αλλά δεν μπορώ να είμαι και εντελώς σιωπηρός. Γιατί όσο με βλέπουν σιωπηρό, να σέβουμε τους αντιπάλους, γιατί αυτό σημαίνει πολιτική παιδεία, τόσο βλέπω μερικούς να λένε μήπως ο Ρόκος θα έχει βρει. Και είμαι και υποχρεωμένο να πω και μερικές αλήθειες που δεν μου αρέσει να τις λέω. Τις ξέρει όλα, τι να πω τώρα. Δηλαδή. Με συγχωρείτε, αυτό που είπα πριν, κάποιος μου δείξε ένα σημείωμά του, το λογαριασμό του που είναι σε μαύρα κρήματα. Εγώ έχω και το όνομά του. Δεν έχω και κανένα πρόβλημα. Μαθημένος είμαι εξάλλου να διώκομαι όταν λέω τις αλήθειες. Αυτό επειδή το λέγαμε εκτός αέρα, να διευκρινίσουμε ότι μου είπατε ότι υπάρχουν υπάλληλοι που πληρώνονται με μαύρα χρήματα. Σε όλους τους Δήμους, σχεδόν. Σχεδόν σε όλους τους Δήμους. Δύο-τρεις ξέρω εγώ τουλάχιστον με σαφή παραδείγματα. Δεν λέω ποιοι είναι, ας το αποφύγω τον πειρασμό. Για να μην πάω στα δικαστήρια. Συνηθίσατε τα τελευταία χρόνια να πάτε και να έρχεστε στα δικαστήρια. Αλλά... το χόμπι της πολιτικής είναι ακριβό για μένα. Ναι, το έχω πληρώσει ακριβά, η αλήθεια είναι. Το παραπληρώσατε και κινδυνεύει και το σπίτι σας στο Πατρικό αυτή τη στιγμή. Ναι, γιατί αλήθεια. Ενοχλήσατε το Βενιζέλο και το Μεϊμαράκι. Λοιπόν, το αυτό. Συγγνώμη, το Βουλγαράκι. Σε μια εκπομπή, ναι. Αυτά είναι μια άλλη ιστορία που θέλω να βρούμε χρόνο να την πούμε. Αλλά... ας μην κουράσουμε τον κόσμο. Είναι μια αλήθεια ότι πράγματι 1 Δεκεμβρίου. Έχω την τελεσίδικη απόβαση από μια δίωξη που μου έγινε, που μου έλεγε ο Τσοβόλας σαν νομικός, δεν πρόκειται να δικαστεί Γιώργο. Μα τι είπες, τι είχα πει δηλαδή, είχα πει στον κύριο Βουλγαράκη και στον κύριο Βενιζέλο ότι είχε φτάσει στο πολιτικό μας σύστημα στη δεκαετία του 60, όπου όταν ήμουν παιδί στο χωριό μου και ήταν ο πατέρας μου υποψήφιος πρόεδρος στο χωριό μου στην Ήπειρο από όπου κατάγομαι, θυμάμαι γιατί δεν είχε και φώτα τότε στα χωριά, να ουρλιάζουν τα σκυλιά τη νύχτα από περιηγητές, εκβιαστές και εξαγοραστές συνειδήσεων. Φάνηκε πολύ βαρύ. Είπα και μια επόμενη έκφραση για κάποιον που μπροστά σε μένα, έναν υπάλληλο τότε φίλο μου, που με συνόδευε προεκλογικά, ήταν την τελευταία εβδομάδα των εκλογών του 2004. Με συνόδευε ο άνθρωπος, ένας αξιοπρεπέστατος κύριος και καλός επιστήμονας, κάτοχος τριών πτυχίων, και του λέει ο απέναντι πάλι συνάδελφος, το ΟΤΕ και ο ένας, του ΟΤΕ και ο άλλος υπάλληλος. Ο άλλος είχε τελειώσει το Λύκειο. Ήταν όμως προϊστάμενος του φίλου μου που είχε τα τρία πτυχία. Και του λέει: Ποστόλη, πολύ παρέα κάνεις. Με το Ρόκο και το Δίκη. Θέλει να βρεθείς κατά την Αλεξανδρούπολη μετά τις εκλογές. Αυτό ήταν ένα πράγμα που έπρεπε να δικαστεί και καταδικάστηκε. Δεν το πιστεύω. Μετά από αγωγή που έγινε, τέλος ειδίκησε στο εφετείο τελικά, μου το κατεβάσαν στις 100.000 και 100.000, λες και δεν έχω τίποτα εδώ πάνω. Βρήκαν το σπίτι που ανέφερα στην εκπομπή του πατέρα μου στην Ήπειρο που το έχει γράψει εμένα, στο πέμπτο γιο. Ναι. Είμαι πέμπτος από τα αδέρφια. Μου έγραψε ο πατέρας μου, επειδή βοήθησα σχετικά και τα άλλα τα αδέρφια, ξέρω εγώ, μου έγραψε το σπίτι. Και τον βγάλαμε πληστηριασμό και θα πληστηριαστεί στις 1 Δεκεμβρίου. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Μην το πιστεύω, δεν έχω μιλήσει πολύ. Κι άλλα μπορούσα να πω για την ιστορία μου. Αλλά στην αρχή την ιστορία μου, για να πούμε μερικά πράγματα για το Δήμο του Λαγκαδά. Αυτή τη στιγμή θα πούμε ένα διάλειμμα διαφημιστικό και θα γυρίσουμε να επικεντρωθούμε στο Δήμο Λαγκαδά. Αυτό έχει αξία σήμερα. Όπου είστε και υποψήφιοι στις εκλογές. Αλλά είστε εξαίρετος συνομιλητής. Μ' αρέσει να σας ακούω και είναι αρκετά σημαντικά αυτά που λέτε και παρασύρουμε κι εγώ καμιά φορά. Πάμε λοιπόν διαφημίσεις.